Γεια σου, Ted. Καλά Χριστούγεννα αύριο. Να πούμε στην Μελβούρνη σε όλους και στην Ελλάδα. Να είναι μαζί μας. Θεός μαζί μας. Μπράβο. Let's just finish dinner. Looking forward to the dolmades that we're all doing. Well, actually, this is John and Grace's tradition every year. For Christmas and Easter, they do it. Γεια σου, Γιάννη. Γεια σου όλοι μας. Μαμά, Καλλιόπη, Μαρία, Γιώργο. Εδώ κάνω δολμάδες και μισά για τα Χριστούγεννα και τη Σέρος Family. Σέρος Family. Σέβανα και Βίκη και όλοι τα λοιπά. Σας χαιρετώ και ακούμε το Σάτο Διονυσίου. Γιάννης Διονυσίου. Ο Σαμνικός. You say hello, Grace. Hello. Φιλιά. Okay. Γεια σας, σε χαιρετώ, αγάπης και φιλιά σε όλους σας και καλό Χριστός γιορτή αύριο. Ciao. Όχι Χριστός Ανέστη. Christos Anesti. Yay, yay.